Ελά, παιδιά, θα μας δονώ. Έχει μεγάλο χωριό μας. Είναι γεμάτο κρέας. Ζήσουμε νερό. Κάλας μου. Παιδιά, μπορούμε και εμείς. Σοφίστε παλιωτρώματα. What the fuck. Παγίδα ήτανε. Παγίδα μου. Τι έχεις Θα σας πάω όλους. Σοφίστε. Και εσύ. Κάτε το να το δείτε. Εγώ νομοσίας. Παιδιά, τι Παντάκι μου. Είναι αυτό το φαγητό μου, είναι δικό μου. Όχι, δικό μου είναι. Ευχαριστώ για το φαγητό, τα λέγαμε. Ηλίθιε! Και εσύ είσαι ηλίθιος. Ήρθε ο πόλεμος, θα σκοτώσω τον Κοτσίλα στη Ρώμη. Έλα εδώ, boy! Τι μπες, θα σε κάνω πλοκάμια. Έλα εδώ. Πάτα. Γιατί τρώγω πάτα ξύλο. Πάτα πλοκάμια μου. Yeah, boy! Με κουκκίλα, στην κάμερα. Βοήθεια. Στη Γαλλία. Μπορεί κάποιος να με βοηθήσει να βγω. Μου βγάλανε το δόνι. Πονάει. Let go! Ow! Ow! Let me go! Κάμε, go! Let go! Το σφυρί μου. Πάμε. Είμαι cool πάλι. Κατέβω και κάτω να δω τι παίζει. Κατέβηκα. Κάνε φως σφυράκι. Κρυστάλλι. Πολύ ωραία κρυστάλλι. Τι είναι αυτό? Βρήκα έτσι. Τι είναι αυτό το μέρος? Δεν το έχω ξαναδεί ποτέ εδώ πέρα. Έλα, θα σου σκοτώσω. Παλιόπαιδο. Τώρα είναι μικρούλα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Έχω χάσει τα Δεν έχω ξαναδεί πιάσιμο. Έλα εδώ. θα γίνω φίλος. Παλιόπαιδο, έλα εδώ να σου σκοτώσω. Καλησπέρα. Ποιος είσαι εσύ? Δεν κόστησε τα προβλήματα. Πάτε τα! Είμαι βασιλιάς των πεθύτων! Πάτα! Έλα, θα σου Κάλια! Όχι, φύγε από πάνω μου, βρωμόπεδο! Έλα, θα σε κάνω σπαθί! Πάτα! Πάτα για να... Πάτα κι εσύ! Σόφα! Τρέχω! Πάτα! Πάτα! Παιδό! Θα σε κάνω φαΐ, πάρτα! Με ένα λόγο για να μην σου Θα σου υποσχεθώ. Θα σε πάω στους άλλους παλιοπίθηκους. Από εκεί είναι. Πάμε. Πάτα, βρωμόπεδο και μη μιλώ. Καλησπέρα. Βρωμόπεδο. Πάτα. Με ενοχλεί αυτό που κάνω. Άμα μπάμπι γκέρ, είναι μπάμπι γο. Yeah, boy. Πάω να κοιμηθώ. Καλησπέρα! Βοήθεια! Φύγε από εδώ, φίλε σου! Όχι! Πρέπει να φύγω! Όχι! Πάμε να φύγουμε, το σκότω! Εντάξει, πά! Το θέλεις αυτό? Έλα, φάει! Φάει λέμε! Εντάξει, πάρ' το! Για το θελήσεις! Έλα, ακολούθαμε! Εδώ είναι ο ηλίθιος! Σκότωσέ τον! Γιατί έχει παντού φωτιά? Τράβα! Τράβα! Πάμε! Δεν μπορώ να δείτε. Συγγνώμη. Νομίζω πρέπει να τους σώσουμε. Έλα, σήκω! Φύγε από εδώ. Τι κάνεις εδώ πέρα? Είναι Πάρτα! Πείτε στο κύριο ότι παλεύουν! Τι κάνεις ρε? Το άκουσα. Εσύ. Σπασμένο δόντι. Ναι, είναι για να φαίνομαι πιο cool. Εσύ τον έφερες. Όχι, δεν τον έφερα εγώ. Άντε φύγε από τη λάβα. Όχι, μάνα μου! Σκότωσες τη μάνα του! Πάτα! Έλα! Αίμα! Φέρ' το σφυρί σου. Όχι το σφυρί! Θα πνίξω. Κόκο! Πάτα! Περίμενε. Είμαι βασιλιάς των πυθίκων! Σίμω! Αφεντικέ, τι θα σε κάνω? Οκ, αυτό. Άντε, το μη πρες! Τι είναι τούτο? Ναι, το θυμάμαι, αυτό το καγκάλι και με τον Godzilla. Όχι! Δεν είχε γίνει αυτό την άλλη φορά. Είχε γίνει πιο δυνατό το σφυρί μου. Άντε ξανά! Νομίζω πρέπει να φύγω. Έρχομαι μικρέ!
Πάμε επίδεση! Πάτε τα, έχω παγίδες παντού! Αντίο κοροϊδά! Περίμενε. Θα πάω μόνος. Ελάτε άμα τα βαστάτε. Και έτσι έχει και tutorial για να φας. Είμαι παιδικός! Πατρού, τώρα θα φας εσύ το υπόλοιπο. Αλλά πληγώθηκα. Πάμε, θέλω να με βοηθήσεις σαν το παππού σου. Να, φτάσαμε. Κουράστηκε ο κόλος μου. Μια τρύπα. Πάμε. Δουλέψτε! Δουλέψτε πιο γρήγορα! Πάμε επίδεση! Let's go! Με Barbie Boy! Τι γίνεται? Transformer time! Ναι, επιτέλους με Transformer, αυτό ήταν το όνειρο. Σκάσε, πρέπει να κάνουμε κι άλλα πράγματα. Πάμε! Όχι το... Ωραία φίλε, επιτέλους έφτασα. Είναι ο Godzilla. Αυτό! Βλέπω να κάνεις upgrade και εγώ ένα upgrade. Επέστρεψα για το παιδάκι μου. Έρχομαι, μου είπε να σου φτιάξω σάντουιτς. Εδώ. Έλα εδώ. Όχι, πρέπει να συνεργαστούμε για να νικήσουμε τον κακό Kong. Όχι, πρέπει να πούμε μες στην πύλη. Νομίζω έγινες Barbie. Σκάζει, δεν είμαι cringe. Τότε γιατί είσαι ροζ. Πάρτα. Πρέπει να με βοηθήσεις. Αυτό το έμαθα από ένα άνιμε που έβλεπα. Όχι. Μη με πατάς όπως την άλλη φορά ρε. Πρέπει να με βοηθήσεις. Παιδάκι μου, τι έγινε? Μόθα, πού είσαι? Του φτιάξεις το σάντουιτς. Μου είπες να σου φτιάξω σάντουιτς, κολόπεδο. Ωραία. Συγγνώμη, βλέπω. Πάμε Godzilla! Θα σε σκοτώσω! Godzilla, πάμε! Πάτα, πλέον είμαι Transformer! Πάτα! Transformer Vision! Νομίζω μπερδέψαμε τις φωνές μας! Φύγε από το παιδί μου, ηλίθιε! Πάρ' το, μπίτσα! Πάρ' το σήμερα! Θα σε σκοτώσω! Θα το κάνω! Δεν βλέπω! Κουράστηκα! Δάση μου! Πάμε! Πάντα! Ποιος έχει το ασπασμένο δόντι? Άντε! Σίμω! Φύγε από εδώ! Πάτα! Fuck you! Εγώ είμαι ο βασιλιάς των πυθίκων! Το σφυρί! Πάμε! Γιατί χρησιμοποιεί δεινόσαυρο? Είμαι Transformer, δεν μου κάνετε τίποτα. Ας τον κόντια! Ούτε αυτό! Φύγε από εδώ! Όχι! Άντε φύγε από εδώ! Το γκριτ! Πρέπει να το πάρω! Πρέπει να το πάρω! Δεν κάνω γκριτ! Πάτα! Δικός μου νομικός! Πάτα! Δεν μπορείς να πειράξεις. Τώρα θα δεις! Πες του να τον παγώσει! Πάτα! Εκδίκηση! Πάτα! Εγώ είμαι ο βασιλιάς των πυθίκων! Ωραία! Τα καταφέραμε, είμαστε καλό ντουο. Wow, είναι τέλειο. Πολύ όμορφο. Πολύ όμορφο. Πάω να δω πίσω το παιδάκι μου. Κουράστηκα. Ήταν πολύ μεγάλη μέρα. Καλό παιδί.
Είσαστε όλοι ελεύθεροι!